και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο του CNN Greece έναν νέο άνθρωπο, μία κοπέλα που έρχεται από το Παρίσι, συνοδευόμενη από ωραίες μελωδίες. Η Μαρία Κοτρότσου, συνθέτης πιανίστα, είναι σίγουρα ένα πρόσωπο που θα απασχολήσει αρκετά τη μουσική σκηνή. Γεια σου, Μαρία. Γεια σου, Σεραφείμ. Πώς ξεκίνησε για σένα το ταξίδι της μουσικής? Ναι, άρχισα από τα 6 χρονών, όπου με πήγε η μητέρα μου σε σχολή να μάθω πιάνο. Και συνέχισα όλα μου τα χρόνια, δεν έκανα καμία διακοπή, είτε ήταν το σχολείο είτε ήταν το πανεπιστήμιο. Και επειδή το λάτρευα, ήταν κάτι το οποίο μου γέμιζε τη καθημερινότητα. Και τότε ήμουνα στο γυμνάσιο περίπου τη στιγμή που αποφάσισα ότι ήθελα να ακολουθήσω τον καλλιτεχνικό δρόμο. Ήθελα να γίνω πιανίστα και συνθέτης. Άρα δεν το βρήκες ιδιαίτερα δύσκολο να πάρεις την απόφαση? Καθόλου. Κινείσαι σε ένα ευρύ μουσικό φάσμα. Δηλαδή αγγίζεις την ορχιστρική, την ηλεκτρονική, την New Age μουσική, καθώς και την μοντέρνα κλασική. Ναι. Πόσο δύσκολο είναι να παντρέψεις αυτά τα τόσο διαφορετικά, αν θες, είδη μουσικής, και είναι βασικά διαφορετικά? Είναι διαφορετικά, αλλά υπάρχει μια σχέση μεταξύ τους, λόγω του ότι η κλασική μουσική είναι η αρχή και η βάση όλων των μεταγενέστερων ειδών μουσικής. Άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη διαφορά ανάμεσα σε όλα τα είδη. Εντάξει, μπορούμε να τα κατηγοριοποιήσουμε, αλλά είναι πολύ εύκολο να γίνει ένα πάντρεμα, όταν θα είναι αρμονικό βέβαια. Και έτσι αποφάσισα, επειδή μου άρεσε πάντα η ηλεκτρονική μουσική, μου άρεσε ο Ζαμί Σελζάρ, ο Παπαθανασίου, μου άρεσε μετά ο Σπανουδάκης, και καθώς πήρα εκπαίδευση κλασικής μουσικής όλα μου τα χρόνια και μετά που έφυγα στο Παρίσι, ήθελα να γίνει αυτό το πάντρεμα. Για μένα ήρθε κάτι πολύ φυσικό. Το κοινό που έχεις, αν μπορείς τώρα βέβαια εσύ να το δεις αυτό το πράγμα, σε τι ηλικίες κινείται? Κινείται από πολύ μικρές ηλικίες, δηλαδή στις συναυλίες έχω δει πάρα πολλούς νέους ανθρώπους και ηλικιωμένους, δηλαδή υπάρχει ένα μεγάλο φάσμα ηλικίας σε μια συναυλία, και καθώς και όπως βλέπουμε και οι εκδότες, στο digital που γίνονται οι πωλήσεις, κυμαίνονται οι ηλικίες, δεν είναι ένας συγκεκριμένος... Άρα δεν πιστεύεις ότι η ορχιστρική, για παράδειγμα, μουσική, η μοντέρνα κλασική απευθύνεται κυρίως σε ηλικίες άνω των 30? Δηλαδή ένας νέος, ένας έφηβος θα ακούσει περισσότερο New Age μουσική? Κοίτα, στη δισκογραφία μου έχω βάλει και ηλεκτρονική μουσική, το οποίο είναι έλεκτρο, και επίσης είναι κάτι το οποίο τραβάει τους νέους. Δεν είναι μόνο New Age, είναι και έλεκτρο, είναι και πολύ ρυθμική μουσική. Συνθέτεις μουσική και για τον κινηματογράφο. Ναι. Ως δημιουργός, πόσο δύσκολο, μάλλον ως δημιουργός αρκείσαι στην εικόνα που θα σου δώσει ο σκηνοθέτης, ή είσαι ok, είσαι εντάξει και με το σενάριο? Δηλαδή, διαβάζοντας το σενάριο, μπορείς πλέον να ξεκινήσεις να δημιουργήσεις ένα μουσικό χαλί? Είναι σημαντικό να ξέρω το σενάριο από πριν, για να ξέρω σε τι διάθεση θα γραφτεί το μουσικό κομμάτι. Αλλά γενικά αυτό που με διευκολύνει είναι να έχω το μοντάζ, για να δουλέψω πάνω στο μοντάζ, για να γίνει η συγχρόνιση της μουσικής με την εικόνα. Από εκεί και πέρα όμως είναι για το λόγο ότι τώρα που έγραψα τη μουσική μιας ταινίας του Alain Julien Belaïch, που λέγεται Shani, ο Αλάν μου έδωσε την εικόνα στο τέλος. Βέβαια μου είχε δώσει το σενάριο στην αρχή και μετά του ζήτησα να μου δώσει και κατευθείαν το μοντάζ, όπου και δούλεψα τη μουσική. Τώρα που δουλεύω σε 2 ταινίες του Bruno Mercier, μου έχει δώσει το σενάριο για να ξέρω πού θα κυμανθεί όλη η μουσική, αλλά έχω ήδη αρχίσει να γράφω για το λόγο ότι οι ηθοποιοί θα στηριχτούν πάνω στην μουσική για να κάνουν το πώς θα κινηθούν, πώς θα χορέψουν κάποια στιγμή και όλα. Πιστεύεις ότι είναι δύσκολο για έναν ακροατή
να ακολουθήσει ένα ορχιστρικό κομμάτι ή ένα τραγούδι με στίχους? Δεν νομίζω να είναι δύσκολο το ένα ή το άλλο, για το λόγο το ότι ένας ακροατής μπορεί να ακούσει ένα κομμάτι με στίχο και να αποστηθήσει τους στίχους, το οποίο που μετά θα φεύγοντας από μια συναυλία ή μετά από ακούγοντας ένα CD μπορεί να τον έχει στο μυαλό του, να τους έχει στο μυαλό του και να τους σιγοτραγουδάει μέσα του. Υπάρχει όμως και η άλλη κατηγορία που είναι τα άτομα που ακούγοντας μια ορχιστρική μουσική τους γίνονται εικόνες και φεύγουν μαζί με τις εικόνες αυτές, χωρίς να πρέπει να χρειάζεται ένας στίχος. Ζεις στο Παρίσι, ναι. Στη Μητρόπολη των τεχνών. Ναι. Πες μου αρχικά πώς είναι ένας Έλληνας να ζει στο Παρίσι. Είναι όμορφα, είναι διαφορετικά, είναι μεγαλούπολη, υπάρχει πολύς ανταγωνισμός. Τώρα, εκτός από την δουλειά, είναι μια χώρα που αγκαλιάζει, πιστεύω, τους Έλληνες, για το λόγο το ότι έχουν μεγάλο σεβασμό και εκτιμάνε πάρα πολύ τους Έλληνες και την ιστορία μας και τον πολιτισμό μας. Και εγώ όταν πρωτοπήγα δεν είχα κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, δηλαδή με αγκάλιασαν πάρα πολύ εύκολα οι Γάλλοι. Πόσο δύσκολο είναι για έναν Έλληνα να πάει να ζήσει με αυτή την κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας το τελευταίο διάστημα, να πάει να ζήσει σε μια άλλη ευρωπαϊκή χώρα? Στην αρχή τα πάντα είναι δύσκολα. Όταν δεν ξέρουμε έναν τομέα, όταν δεν ξέρουμε και μια χώρα και έχουμε και μια μικρή δυσκολία στη γλώσσα, γιατί όσο για να το κάνεις και να έχεις μάθει εδώ πέρα τέλεια μια γλώσσα, όταν πας εκεί πέρα, είναι οι άλλοι κανόνες, δεν σου έρχονται, είναι λίγο το κουμπλάρισμα εκείνη τη στιγμή που θα μιλήσεις με έναν ξένο, θα πρέπει να μιλήσεις γρήγορα, θα πρέπει να είσαι alert. Αλλά είναι, εντάξει, πέρα από τις δυσκολίες, είναι εύκολο, όποιος το προσπαθεί, θα πετύχει. Είχες και μια πολύ σημαντική διάκριση από την Βασιλική Ακαδημία του Λονδίνου. Ναι. Μίλησα μας λίγο γι' αυτό, πάνω σε ποιο κομμάτι ήταν? Ήταν ένας διαγωνισμός πιάνου και τεχνικής που είχε έρθει η Επιτροπή της Βασιλικής Ακαδημίας. Πήγα και ήμασταν γύρω στα 20 παιδιά από την Αθήνα και τώρα για τις άλλες πόλεις δεν ξέρω. Και δώσαμε και είχα πάρει τη διάκριση. Είχα πάρει το άριστα με διάκριση. Οι παραστάσεις σου περιορίζονται στο εξωτερικό? Γαλλία, για παράδειγμα, ή έχεις βάλει στο πρόγραμμά σου και την Ελλάδα, την Αθήνα? Ναι, φυσικά και την Αθήνα και στην Ελλάδα. Θα ήθελα γενικά σε άλλες πόλεις να δώσω συναυλίες, στη Θεσσαλονίκη, σε άλλες πόλεις. Έχω δώσει και στο Ναύπλιο, έχω δώσει συναυλία. Το γεγονός ότι μένω στη Γαλλία, αυτό δεν αναιρεί το να έρθω να δώσω συναυλία στην Ελλάδα ή σε κάποια άλλη χώρα. Και πάντα στα σχέδιά μου, όταν δίνω μια συναυλία στο Παρίσι, είναι να δίνω και στην Αθήνα. Για το λόγο το ότι έχω κάνει κάποιες επαφές. Έχω ήδη κάνει εδώ πέρα συναυλίες με το ορχιστρικό μου σύνολο, το οποίο διαφέρει. Έχω μουσικούς στην Γαλλία, έχω μουσικούς και στην Ελλάδα. Με έναν μουσικό, ο Βασίλης Μπράτος, που παίζει μπάσο κλαρινέτο, ο οποίος είναι ο μόνιμος συνεργάτης μου, για το λόγο το ότι και εκείνος μένει στην Γαλλία και πηγαίνω ερχόμαστε. Πότε να περιμένουμε τη νέα σου δισκογραφική δουλειά? Θα βγει το Νοέμβριο, όπου θα γίνει και πιστεύουμε μια μεγάλη συναυλία εδώ πέρα στην Αθήνα. Τώρα είμαστε σε κάποιες προτάσεις και με κάποιες αίθουσες. Εγώ τώρα γράφω τα κομμάτια, θα είναι στο ίδιο στυλ, θα είναι στη New Age μουσική, θα είναι ρυθμική μουσική και πρόκειται σε αυτό το άλμπουμ να εντάξω και στίχο σε 2-3 κομμάτια, θα γίνουν τραγούδια. Έχω ήδη μιλήσει με στιχουργούς οι οποίοι έχουν ενδιαφερθεί. Έλληνες ή Γάλλους? Έλληνες και Γάλλους. Οπότε θα είναι η πρώτη φορά που θα βγει ένα CD δικό μου, που θα έχει και τραγούδι μέσα. Μαρία, σου ευχόμαστε κάθε επιτυχία στα επαγγελματικά σου σχέδια και ελπίζω να σε δούμε ξανά σύντομα στην Ελλάδα σε μια μουσική σκηνή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.